Πάπης γρήγορα. Δεν είμαι αλλά. Παίξε τώρα που βλέπω. Άντε μπράβο. Πάσε μία με. Τόμας. Είναι στο Τόμας. Ωραίο. Σούταρε. Μπράβο! Αλεξάνδρε, πιο δυνατά τα πόδια μου. Πάμε Γιάννη που βλέπω και φύγε. Και φύγε. Καλό ήταν Γιάννη, καλό ήταν. Ήρεμα Πάπη, ήρεμα. Πάσα Πάπη, πού βλέπω να δώσω. Πού βλέπω Αλεξάνδρε, πού βλέπω Γιάννη. Πλευρά Κώστα, γρήγορα. Άνοιξε ο Ρέστη, στη γραμμή έλα. Στη γραμμή έλα Ρέστη. Ξέρεις γιατί το έκανα κακά. Πού βλέπω. Πού βλέπεις, παίξε γρήγορα. Να έχεις πάσα. Ήρεμα Γιώργο. Πάσα τώρα εσύ. Ήρεμα Γιώργο, ήρεμα. Πάσες Ιωσήφ, πάσες Ιωσήφ. Πάσα που βλέπω. Πολύ καλό. Πάσα, πάσα, Γιώργο, πάσε. Πάσε μία στη μέση, μία σπάσε μέσα. Να πάρουμε. Και αύριο κασκόλ. Αυτό είναι, μπράβο Γιώργο, και γυρίζεις, πολύ καλό. Ωραία στην Πάπης. Ωραία κοντρόλα και παίξε με τον Γιώργο. Καλό ήταν Πάπη, καλό ήταν. Παίξε και πάρε, παίξε και πάρε. Γρήγορα, Γιώργο με πάσες, Γιώργο δεν θέλουμε τρίπλες. Γιώργο δεν θέλουμε τρίπλες. Πάσα τώρα. Μπράβο Χρήστο, μπράβο. Βρες ένα να παίξετε πάση. Πάλι Πάπη άμα δεν μπορείς. Αυτό είναι. Εντάξει, δεν πειράζει, θα γίνουν και λάθη. Πάρε ένα κοντρόλ ακόμα και σπάς την μπάλα. Αυτό είναι τώρα. Μπράβο Πάπη. Πάσες πιο γρήγορα, Γιάννη. Τι πιάνει ο μπαγκάς σας,